Με τον ψυχίατρο Διονύση Λιάρο. Την περασμένη Δευτέρα, φίλες και φίλοι μας, μιλήσαμε για τη μεγαλοφία που κρύβεται μέσα σε κάθε άνθρωπο και τονίσαμε ότι η μεγαλοφία δεν είναι ακριβώς τόσο σπάνιο εξωτικό λουλούδι όσο μερικοί θέλουν να πιστεύουν, αλλά υπάρχει παντού στις εκδηλώσεις κάθε ανθρώπου, ακόμα και στις πιο ταπεινές και περιφρονημένες. Μια από τις επόμενες φορές θα δείξουμε πως στο χιούμορ, το αισιολόγημα, το καλαμπούρι, στη λαϊκή παροιμία και φυσικά στα όνειρα ή στις επινοήσεις της φαντασίας του ανθρώπου, τόσο στην τέχνη όσο και στην επιστήμη, εκδηλώνεται αυτό που θα λέγαμε η ανθρώπινη μεγαλοφία. Σήμερα όμως θα δείξουμε ένα θέμα που αφορά κυρίως τους έφηβους, την αναζήτηση ενός σκοπού στη ζωή. Δεν υπάρχει παιδί ή έφηβος που μεγαλώνοντας να μην αναρωτιέται συχνά βασανιστικά για το ποιος είναι, πού πάει, αν έχει κάποιο λόγο να υπάρχει στη ζωή και αν έχει ίσως και κάποια αποστολή να εκπληρώσει. Στο βιβλίο του Jack Kerouac, του σημαντικότερου συγγραφέα της γενιάς των Beatnik, «Στο δρόμο», οι δύο φίλοι που περιπλανιόνται σε όλη την Αμερική χωρίς να ξέρουν τι ψάχνουν να βρουν, κάνουν τον εξής διάλογο. Λέει ο ένας, πρέπει να προχωράμε και ποτέ να μην σταματήσουμε έως ότου φτάσουμε εκεί. Ο άλλος ρωτάει, και για πού το έχουμε βάλει ρε φιλάρα? Η απάντηση είναι, δεν ξέρω, αλλά πρέπει να φτάσουμε εκεί. Αυτό το αίσθημα το ότι πρέπει σώνει και καλά κάπου να φτάσουμε, χωρίς να ξέρουμε πού, με κάθε δυνατή θυσία, σε έναν πολυπόθητο άγνωστο στόχο, χαρακτηρίζει τυπικά τη νέα γενιά. Και είναι συγκινητικό να βλέπουμε στις βιογραφίες μεγάλων ανθρώπων ότι αυτό που τους χαρακτήριζε σαν παιδιά και σαν εφήβους είναι ότι είχαν ένα τυραννικά επιτακτικό αίσθημα ότι κάτι έπρεπε να κάνουν στη ζωή τους, είχαν μια μεγάλη αποστολή να φέρουν εις πέρας, αλλά ακόμα δεν είχαν συνειδητοποιήσει ποια ήταν. Η οθόνη βουλιάζει, σαλεύει το πλήθος, εικόνες ξεχύνονται με μιας. Που πας πάλι ωραίος σαν μύθος κι όλο ίσια στο θάνατο κολυμπάς και όλες οι αντένες μιας γης χτυπημένης με γάφωνα κι ασύρματη από παντού.